Το περιβάλλον του Windows 10 είναι σχεδιασμένο για διαδραστική χρήση τόσο σε υπολογιστές όσο και σε ταμπλέτες. Η επιφάνεια εργασίας δεν παρουσιάζει μεγάλες αλλαγές σε σχέση με τις προηγούμενες εκδόσεις. Αποτελείται από το κουμπί έναρξης, τη γραμμή εργασιών και τον κάδο ανακύκλωσης. Όλα τα διαγραμμένα αρχεία, εάν δεν γίνει οριστική διαγραφή τους, καταλήγουν στον κάδο ανακύκλωσης. Από εδώ μπορείτε είτε να διαγράψετε οριστικά κάποιο αρχείο, είτε να το επαναφέρετε. Δεξί κλικ πάνω του και έχουμε επαναφορά ή διαγραφή. Με δεξί κλικ στον κάδο ανακύκλωσης βλέπετε την επιλογή για άδειασμα του κάδου ανακύκλωσης. Εάν κάνετε άδειασμα του κάδου ανακύκλωσης, τότε όλα τα αρχεία που βρίσκονται μέσα στον κάδο διαγράφονται οριστικά και δεν μπορείτε να τα επαναφέρετε. Ας δούμε τη γραμμή εργασιών. Με τη σειρά στη γραμμή εργασιών βλέπετε το κουμπί έναρξης, το κουμπί αναζήτησης, το κουμπί προβολής εργασιών, τα εικονίδια των ανοιχτών προγραμμάτων και των καρφιτσωμένων προγραμμάτων, τα κρυφά εικονίδια, την κατάσταση της μπαταρίας, την κατάσταση του δικτύου, τον ήχο, το κουμπί του κέντρου ενεργειών, τη γλώσσα και την ημερομηνία. Με το κουμπί έναρξης ανοίγει το μενού έναρξης. Στο μενού έναρξης βλέπετε με τη σειρά το όνομα του συνδεδεμένου χρήστη, τα προγράμματα και τις εφαρμογές που χρησιμοποιείτε συχνότερα, την εξερεύνηση των αρχείων, το κουμπί για πρόσβαση στις ρυθμίσεις, το κουμπί λειτουργίας για αναστολή, τερματισμό και επανεκκίνηση του ηλεκτρονικού υπολογιστή και το κουμπί που ανοίγει τη λίστα με όλες τις εφαρμογές. Κάνοντας κλικ στο όνομα του συνδεδεμένου χρήστη, ανοίγει το μενού του χρήστη. Εδώ υπάρχουν η αλλαγή ρυθμίσεων λογαριασμού, το κλείδωμα και η έξοδος του συγκεκριμένου χρήστη και ακριβώς από κάτω η λίστα με τους επιμέρους λογαριασμούς των χρηστών του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Με κλικ στην εξερεύνηση αρχείων ανοίγουν οι φάκελοι του υπολογιστή, από όπου μπορείτε να έχετε πρόσβαση σε όλους τους φακέλους και τα αρχεία σας. Για να ανοίξετε τις ρυθμίσεις των Windows 10, πάτε στο μενού έναρξης, κάνετε κλικ στο ρυθμίσεις. Από εδώ έχετε πρόσβαση σε όλες τις ρυθμίσεις των Windows 10. Για τις επιλογές εξόδου και πάλι από το μενού έναρξης, κλικ στο λειτουργία και επιλέγετε αναστολή, τερματισμό ή επανεκκίνηση του υπολογιστή. Τέλος, από το όλες οι εφαρμογές ανοίγει η λίστα όλων των εγκατεστημένων εφαρμογών στον υπολογιστή σας.
Για να αναζητήσετε ένα αρχείο ή ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή σας, κάντε κλικ στο αναζήτηση και στο κενό γράφετε τον όρο αναζήτησης. Όσο γράφετε χαρακτήρες, τα Windows θα σας βγάζουν τα κατάλληλα προγράμματα ή φακέλους. Για να ανοίξετε τον πίνακα ελέγχου, κάνετε δεξί κλικ στο κουμπί έναρξης και επιλέγετε το πίνακας ελέγχου. Η διαχείριση των παραθύρων γίνεται όπως στις προηγούμενες εκδόσεις των Windows, με τα τρία κουμπιά στην πάνω δεξιά γωνία. Το πρώτο για ελαχιστοποίηση, το τετράγωνο για αλλαγή του μεγέθους και το χαρακτηριστικό Χ για κλείσιμο. Στα Windows μπορείτε να εκτελέσετε μια λειτουργία με διαφορετικούς τρόπους. Μία από αυτές είναι και το κλείσιμο παραθύρων. Μπορείτε να κλείσετε ένα παράθυρο και από τη γραμμή εργασιών. Βάζετε τον cursor πάνω στο πρόγραμμα, ανοίγει η μικρογραφία του και κάνετε κλικ στο Χ. Υπάρχει ακόμα ένας τρόπος. Εάν το πρόγραμμα είναι ελαχιστοποιημένο ή έστω και ανοιχτό, κάντε δεξί κλικ στο εικονίδιο του και κλείσιμο του παραθύρου. Στη γραμμή εργασιών, πέρα από τα ανοιχτά και ελαχιστοποιημένα παράθυρα, υπάρχουν και τα εικονίδια των καρφιτσωμένων προγραμμάτων, όπως αυτό. Είναι τα εικονίδια προγραμμάτων στα οποία θέλετε να έχετε γρήγορη πρόσβαση. Για να βάλετε ένα πρόγραμμα στη γραμμή εργασιών, κάνετε τα εξής βήματα. Το βρίσκετε από τη λίστα εφαρμογών, δεξί κλικ πάνω του και καρφίτσωμα στη γραμμή εργασιών ή στο μενού έναρξη για να καρφιτσωθεί στο μενού έναρξης. Εδώ καρφιτσώθηκε στη γραμμή εργασιών. Για να το αφαιρέσετε, δεξί κλικ στο εικονίδιο, ξεκαρφίτσωμα αυτού του προγράμματος από τη γραμμή εργασιών. Σε περίπτωση που έχετε ανοίξει πολλαπλά παράθυρα του ίδιου προγράμματος ή εφαρμογής και τα έχετε ελαχιστοποιήσει, δεν χρειάζεται να τα ανοίγετε ένα-ένα για να βρείτε αυτό που θέλετε. Πηγαίνετε τον cursor πάνω στο εικονίδιο και αμέσως ανοίγουν οι μικρογραφίες των ελαχιστοποιημένων παραθύρων. Τότε μπορείτε να επιλέξετε αυτό που θέλετε, να κάνετε κλικ πάνω του και να το μεγιστοποιήσετε. Κάνοντας κλικ στο κουμπί προβολής εργασιών της γραμμής εργαλείων, δηλαδή εδώ, μπορείτε να δείτε και να διαχειριστείτε όλα τα ανοιχτά παράθυρα στην επιφάνεια εργασίας σας. Κάτι νέο στα Windows 10 είναι η λειτουργία πολλαπλών επιφανειών εργασίας. Με κλικ κάτω δεξιά στο νέα επιφάνεια εργασίας, ανοίγεται μια νέα επιφάνεια εργασίας.
Η νέα επιφάνεια εργασίας είναι πανομοιότυπη με την αρχική. Έχει ακριβώς τα ίδια εικονίδια και τις ίδιες λειτουργίες. Εδώ μπορείτε να ανοίξετε όσα παράθυρα θέλετε, να επεξεργαστείτε τα αρχεία σας και γενικά να κάνετε όσες εργασίες επιθυμείτε. Μία εφαρμογή που είναι ανοιχτή σε μία επιφάνεια εργασίας δεν πάβει να λειτουργεί όταν ανοίξετε μία άλλη. Οι επιφάνειες εργασίας που ανοίγετε δεν είναι εντελώς ανεξάρτητες μεταξύ τους. Για παράδειγμα, έστω ότι εδώ δημιουργούμε ένα αρχείο Word. Και μεταβαίνουμε στην άλλη επιφάνεια εργασίας. Θα δούμε το αρχείο αυτό και σε αυτήν την επιφάνεια εργασίας. Και αν προσπαθήσουμε να το ανοίξουμε, θα μεταβούμε εκεί που το είχαμε δημιουργήσει. Σε περίπτωση που κλείσουμε μία επιφάνεια εργασίας, τότε όλες οι εφαρμογές που είναι ανοιχτές σε αυτή δεν τερματίζουν, αλλά μεταφέρονται στην ανοιχτή επιφάνεια εργασίας. Πάμε στη διαχείριση και κάνουμε κλικ στο Χ για να κλείσουμε την επιφάνεια εργασίας. Το παράθυρο του Word βλέπουμε ότι έχει μεταφερθεί στην πρώτη επιφάνεια εργασίας. Ας δούμε τώρα πώς πραγματοποιείται σύνδεση στο διαδίκτυο. Σε περίπτωση που έχετε ενσύρματη σύνδεση, τοποθετείτε το καλώδιο στην ανάλογη θύρα, ανοίγετε τον browser και είστε έτοιμοι. Σε περίπτωση ασύρματης σύνδεσης, κάντε τα εξής βήματα. Κλικ στο έναρξη, ρυθμίσεις, δίκτυο και ίντερνετ. Εδώ βλέπετε όλα τα διαθέσιμα δίκτυα. Επίσης, ελέγχετε αν ο προσαρμογέας σύνδεσης είναι ενεργός. Σε περίπτωση που δεν είναι, κάνετε κλικ πάνω του ώστε να ενεργοποιηθεί. Επιλέγετε το οικείο δίκτυο και κάνετε κλικ στο σύνδεση. Στο κενό πληκτρολογείτε το κλειδί ασφαλείας. Κάντε κλικ στο επόμενο και εδώ τα Windows σας ρωτάνε εάν θέλετε ο υπολογιστής σας να είναι ανιχνεύσιμος από άλλους υπολογιστές και συσκευές σε αυτό το δίκτυο. Σε περίπτωση λοιπόν που πρόκειται για οικιακό δίκτυο ή για δίκτυο εργασίας και θέλετε να μοιράζεστε αρχεία με άλλες συσκευές, μπορείτε να κάνετε κλικ στο ναι. Διαφορετικά, εάν έχετε συνδεθεί σε κάποιο δημόσιο δίκτυο όπως το δίκτυο ενός καφέ ή ξενοδοχείου, κάντε κλικ στο όχι. Ένας άλλος τρόπος για να συνδεθείτε σε κάποιο δίκτυο είναι να κάνετε κλικ στο εικονίδιο του δικτύου στο δεξί μέρος της γραμμής εργασιών, εδώ, και έπειτα κλικ στο ρυθμίσεις δικτύου και να συνεχίσετε με τα βήματα που περιγράψαμε, ή απευθείας κλικ στο επιθυμητό δίκτυο και να συνεχίσετε με τα βήματα που περιγράψαμε. Μία επιπλέον δυνατότητα των Windows 10 είναι η επιλογή εναλλαγής μεταξύ λειτουργίας tablet και λειτουργίας με επιφάνεια εργασίας. Στο δεξί μέρος της γραμμής εργασιών υπάρχει το εικονίδιο του κέντρου ενεργειών. Κάντε κλικ πάνω του και αναδύεται από το πλάι της οθόνης μια εργαλειοθήκη όπου αναγράφονται τυχόν ειδοποιήσεις για ενημερώσεις συστήματος και στο κάτω μέρος υπάρχουν κουμπιά για διάφορες λειτουργίες του υπολογιστή σας. Το πρώτο από αυτά τα κουμπιά είναι η λειτουργία tablet. Κάνοντας κλικ εδώ, η κλασική σχεδίαση και λειτουργία της επιφάνειας εργασίας πάβει να υπάρχει και δίνει τη θέση της σε μια σχεδίαση ταμπλέτας
όπου το κάθε παράθυρο καταλαμβάνει όλη την οθόνη και η οποία είναι πολύ χρήσιμη σε συσκευές με οθόνη αφής. Στη λειτουργία ταμπλέτας, το κουμπί έναρξης σας οδηγεί απλά στην αρχική οθόνη της ταμπλέτας, όπου εμφανίζονται το κουμπί πρόσβασης στο μενού έναρξης, το κουμπί πρόσβασης στη λίστα εγκατεστημένων προγραμμάτων, και το κουμπί τερματισμού λειτουργίας, αναστολής ή επανεκκίνησης ακριβώς από πάνω. Με κλικ στο κουμπί προβολής εργασιών μπορείτε να δείτε όλα τα ανοιχτά παράθυρα και να τερματίσετε όποιο επιθυμείτε κάνοντας κλικ στο Χ που εμφανίζεται στη μικρογραφία του όταν τοποθετήσετε τον κέρσορα πάνω του ή να το φέρετε στο προσκήνιο κάνοντας κλικ πάνω του. Τερματισμός. Για επαναφορά στην κανονική επιφάνεια εργασίας, κάντε κλικ στο κουμπί του κέντρου ενεργειών και ξανά κλικ στο λειτουργία tablet.